Καλησπέρα παιδιά, σήμερα συνεχίζουμε στο Part GTA 5. Στο Part 3. Ναι, στο Part GTA 5 όπως βλέπετε είναι στο δεσένιο στέγη εντός του τύπου του Μάικλ, γιατί όπως καταλαβαίνετε είμαστε με τον Μάικλ. Εδώ αυτό είναι το τετράγωνο που Με 5 αστέρια και πάμε τώρα έχει φάση. έχουμε αυτό που έχουμε. Αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο πλάκι πολύ καλό και αντισό. Ποιο, το SMG? Α, πάμε πάξω. Ωραία, Ωχ, είναι, ανέβηκαν. Νομίζω κάποιος είναι στην πυρένα. Μισό λεπτό, παιδιά, ανέβηκαν. Ναι, ένα δεν ανέβηκε μόνο. Ναι, μπορεί να έχουν ανέβει κι άλλοι. Έπεσε κάποιος στο ελικόπτερο. Ναι, όντως, πάμε τώρα. Το πλήγωσες λίγο, άλλο λίγο. Μίλω. Όπα. Μπράβο. Ελπίζω να όπα. Ω, κι άλλο. Ω, με μία σφαίρα. Σαν MSR. Του Call of Duty. Δεν υπάρχει τα Max αν βλέπετε. Ναι, και λογικά έχουν τη συγγνώμη σου. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Αυτό το κλείνει πάλι για το κανάλι. Μισό. Ω, κοιτάξτε, κοιτάξτε τώρα εδώ. Ρίξτε τώρα στον αέρα, ρίξτε του. Δεν χρειάζεται, πέφτει στο καταπληκτικό. Μπορεί να πέσει κάποιο. Και κοιτάξτε. Όπα. Με μία, τρεις φαίνεται. Βάλω επιστηφθόνη σε κάτι τελικό. 5 αστέρια. Σνιπεράκι ή πάμε. Σναϊπεράκι. Υπάρχει και το MSR, όπως το Call of Duty, ναι. Αλλά και το RCIS, που το RCIS είναι αυτόματο. Ενώ το MSR στάρεις και γεμίζεις. Ενώ το RCIS είναι αυτόματο. Στάρεις και κάποια στιγμή για τον τελειώσει να φέρεις γεμίζεις. Ναι. Αλλά το RCIS εδώ πέρα στο GTA δεν κάνει πολύ zoom. Γι' αυτό δεν το χρησιμοποιούμε πολύ. Ναι, δεν κάνει καθόλου αυτό. Ναι, αυτό. Αυτό είναι καλό γιατί είναι σαν πυροβόλη σνάιπερ, απλά τα κάνει zoom. Ναι. Αυτό το kill. Το GTA 5 είναι το καλύτερο το GTA που έχουμε παίξει. Έχουμε παίξει και το GTA 3, 4. Το ένα μπορεί να έχει χάλια χαρακτήρα, να Ναι. μην έκανε πολλά, αλλά είχε Ναι, έχει πολύ φάση. Και το Call of Duty έχουμε παίξει όλα. Call of Duty Modern Warfare 1, Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, Modern Warfare 4, Black Ops 1, Black Ops 2, Black Ops 3. Αλλά το καλύτερο πιστεύω είναι το Modern Warfare 3 και το Advanced Warfare. Ναι, το Black Ops δεν θυμάμαι ποιο είναι από όλα. Είναι ένα από τα καλύτερα Black Ops που έχω δει. Είναι αυτό που μου έφεραν χρηστικά του Αντώνη. Κοιτάξτε τώρα. Βλέπω ένα ελικόπτερο. Οκ, kill this guy. Αυτό είναι το καλύτερο πιστεύω. Θέλω να δούμε. Ω, ρουκέτα, έρχεται κι άλλο. Ενώ κουνιόταν. Περίμενε να έρθει και μπροστά του άλλο. Και κοντά. Ω, βλέπετε 0 στα 10. Δεν έχει σφαίρες. Κλείστε με κάτι. Πάτα στα.